Αυτό το καλοκαίρι αποφάσισα να κάνω το επόμενο βήμα και να αναλάβω ένα Open Yacht 45 πόδια, με το οποίο εγώ και η καμαρωτίνα μου θα κάναμε private tour στη Σαντορίνη. Μια απόφαση που φέρει μεγάλη ευθύνη, αλλά ήταν παράλληλα η πιο ενδιαφέρον δουλειά που έχω κάνει ποτέ μου. Όπως βλέπουμε, το κόκκινο χρώμα είναι η κόκκινη άμμος, δεν είναι βράχος και είναι η πιο δημοφιλής παραλία της Σαντορίνης. Βρίσκεται στο νότιο τμήμα του νησιού, κοντά στο αρχαιολογικό. Η Σαντορίνη αλλάζει συνεχώς μορφές εδώ και πολλές χιλιετίες λόγω του ηφαιστείου. 30.000 χρόνια πριν, το στρογγυλό νησί που είχε σχηματιστεί ήταν διπλάσιο από το σημερινό χωρίς καλντέρα. Ο πρώτος οικισμός ήταν το 4.500 π.Χ., ο οποίος χάθηκε από μεγάλο σεισμό. Το 1613 π.Χ. στη Σαντορίνη έγινε η δεύτερη μεγαλύτερη ηφαιστειακή έκρηξη στον κόσμο, όπου τα κύματα που προκαλέθηκαν από την έκρηξη φημολογείται πως ήταν από 30 μέχρι και 200 μέτρα ύψος και σάρωσαν όλη την Κρήτη και όχι μόνο. Η πέτρα που απελευθερώθηκε από αυτήν την έκρηξη ήταν ίση σε ποσότητα με περίπου 60 εκατομμύρια σπίτια και για 2 χρόνια έπεσε η μέση θερμοκρασία στο Αιγαίο έως 4 βαθμούς Κελσίου λόγω του νέφους. Η έκρηξη αυτή έσπασε το νησί σε 3 κομμάτια, με τη μορφή που ξέρουμε σήμερα, τη Σαντορίνη, τη Θηρασιά και το Ασπρονήσι. Το 46 π.Χ. αρχίζει στο κέντρο της καλντέρας να εμφανίζεται το νησί παλιά καμένη, σε αντίθεση με τη νέα καμένη που εμφανίστηκε τα τελευταία 150 χρόνια. Η τελευταία έκρηξη έγινε το 1950. Στο ηφαίστειο σήμερα υπάρχει σύστημα παρακολούθησης σε διάφορα σημεία για τυχόν σεισμική δραστηριότητα και αλλαγές θερμοκρασίας. Η πρωτεύουσα είναι τα Φυρά, το κεντρικό νέο λιμάνι είναι ο Αθηνιός και ο πληθυσμός είναι περίπου στους 15.000 κατοίκους. Υπάρχουν αναφορές ότι η μεγάλη έκρηξη έχει να κάνει με το χαμό της Ατλαντίδας. Και θα μου πεις, καλά ρε Άλεξ, εσύ δεν μας είχες πει ότι Σαντορίνη είναι το χειρότερο νησί για γιώτιν και γενικά για αυτή τη δουλειά με τα σκάφη? Σαντορίνη, το χειρότερο νησί για γιώτιν. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Θα μου πεις γιατί ήρθες εδώ? Μάλιστα με ένα συγκεκριμένα εκεί. Σε αυτόν εκεί τον τόπο της Αρμένης. Και φέτος, εδώ ακριβώς που είχα πει αυτό τότε, δένω το σκάφος, το Πάρντο. Το σκάφος που έχω αναλάβει φέτος. Το ιταλικό Πάρντο 43 είναι ένα πολύ φινετσάτο σκάφος, του οποίου οι κατασκευαστές έχουν δώσει πολύ έμφαση στις λεπτομέρειες όσο αφορά την εμφάνισή του. Πέρα όμως από την εμφάνιση, είναι και ένα αξιόλογο open motor yacht, το οποίο είχα τη χαρά να οδηγήσω αυτή τη σεζόν. Με 2 ισολέμβιους πετρελαιοκινητήρες Volvo Penta IPS 600, το 440 ύπων ο καθένας. Ένα σκάφος 100% στημένο πάνω στο IPS σύστημα. Όσο αφορά τις μανούβρες, πράγμα που εφόσον έχεις αντίληψη θα σου κάνει τα πάντα πολύ πιο εύκολα. Ακόμα και στις πιο δύσκολες μανούβρες, με τις χειρότερες συνθήκες και σε στενά σημεία, θα μπορέσεις να ελιχθείς λόγω του IPS. Ιδανικό σκάφος για daily looks εκδρομές, σε πριβές συνθήκες, αυτό δηλαδή που κάναμε φέτος στη Σαντορίνη. Είδες πως τα φέρνει καμιά φορά η ζωή? Τότε δέναμε εκεί το σκάφος και έλεγα ότι πόσο δύσκολη είναι η δουλειά γενικά για τα σκάφη σε αυτό το νησί, και τώρα καθημερινά δένω το σκάφος σε αυτό το σημείο. Ένας από τους πιο βασικούς λόγους που θα πληρώσει κάποιο σκάφος στη Σαντορίνη είναι για να δει από κοντά την παλιά και νέα καμένη, όπου βρίσκονται στο κέντρο της καλντέρας. Εκεί θα έχουν και την ευκαιρία να κολυμπήσουν στο ηφαίστειο και στα ζεστά νερά. Ένα σημείο που νιώθεις ότι είναι στο διάστημα, καθώς η κατάμαυρη ηφαιστειακή πέτρα μαζί με την κόκκινη γραμμή στα βράχια από το Θιάφι κάνουν το τοπίο μοναδικό. Οπότε και εμείς ως σκάφος δίναμε την ευκαιρία σε όλους τους πελάτες μας, εφόσον το θέλανε, να κολυμπήσουν εκεί και να βγάλουν φωτογραφίες, έτσι ώστε να θυμούνται αυτή τη μοναδική εμπειρία του ότι κολύμπησαν σε ένα ηφαίστειο. Είναι αλήθεια ότι είναι αρκετά δύσκολο νησί για αυτή τη δουλειά, λόγω του ότι, όπως ξέρετε, είναι ένα πολύ ψηλό νησί και κάνει δύσκολη την πρόσβαση. Εγώ είχα συνηθίσει να δένω τόσο καιρό το σκάφος στα λιμάνια και να έχω τα πάντα στα πόδια. Από το να βγάλω τα σκουπίδια με ένα βήμα, να πεταχτώ στο σούπερ μάρκετ να πάρω κάτι που χρειάζομαι για το σκάφος, να φωνάξουμε να έρθουν να βάλουμε πετρέλαια, να μπορείς να πας μια βόλτα απέναντι το σκάφος να χαλαρώσεις 5 λεπτά. Όλα ήταν στα πόδια μου. Έτσι δουλεύει το yachting και έτσι ήταν τόσα χρόνια η δουλειά που έκανα. Με λιμάνια. Εδώ δεν υπάρχουν
έχουν λιμάνι. Τα σκάφη δένουν σε ρεμέτζα, τα οποία υπάρχουν σε όλα τα spot που κάνουμε το tour. Η κάθε εταιρεία έχει από 1 με 2 δικά του ρεμέτζα και μπορούμε και σταματάμε και για λίγη ώρα για να κάνει ο κόσμος το μπάνιο του ή για να δείξουμε αυτό που θέλουμε να δείξουμε. Όπως για παράδειγμα είναι αυτό το spot κάτω από το εκκλησάκι του Αγίου Αντωνίου, όπου είναι ότι πρέπει για μια γρήγορη βουτιά, ίσως στην αρχή του ναύλου εφόσον έχει βγει έτσι το πρόγραμμα, όπου οι πελάτες θα δροσιστούν σε ένα ερημικό μέρος με ωραία νερά, θα ακούσουν από εμάς την ιστορία για τη μεγάλη έκρηξη του ηφαιστείου και θα φάνε μια όμορφη πιατέλα με φρούτα πριν να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας. Το ότι δεν υπάρχουν λιμάνια σημαίνει ότι και οι προμήθειες και γενικά ό,τι χρειαστείς για το σκάφος γίνονται λίγο δυσκολότερα. Σίγουρα όμως για μια εταιρεία που δουλεύει εδώ, όπως η εταιρεία που είμαι εγώ φέτος, μπορεί να οργανωθεί και να τα κάνει όλα αυτά λίγο πιο εύκολα. Είναι σίγουρα πάρα πολύ δύσκολο για ένα περαστικό σκάφος, για ένα σκάφος που κάνει ένα tour στις Κυκλάδες στο Αιγαίο γενικότερα και αποφασίζει να κάνει μια στάση στη Σαντορίνη. Γίνονται όλα πάρα πολύ δύσκολα. Ακόμη και το να δέσεις κάπου για το βράδυ είναι πολύ δύσκολο γιατί όπως είπα δεν υπάρχουν λιμάνια. Συν ότι μέσα στην καλντέρα, στον κύκλο δηλαδή που έγινε η έκρηξη, τα νερά είναι πάρα πολύ βαθιά. Φτάνουν μέχρι 400 μέτρα και ακόμα και όταν είσαι 50 μέτρα μακριά από την ακτή, είναι απευθείας 100 μέτρα. Κάνει σαν κρατήρα κυκλικό και δεν μπορείς να ρίξεις πουθενά άγκυρα μέσα στην καλντέρα. Απ' έξω υπάρχουν ριχά νερά που μπορείς να πας να ρίξεις άγκυρα. Βρισκόμαστε λοιπόν στην νότια πλευρά του νησιού, δηλαδή έξω από την καλντέρα όπου είχε γίνει η μεγάλη έκρηξη. Οπότε σε όλη την νότια πλευρά, παράλια, τα νερά είναι αρκετά ριχά, πράγμα που κάνει εφικτό το αγκυροβόλιο σε αρκετά σημεία. Όταν οι πελάτες λοιπόν επιλέγαν να κατέβουμε νότια, θα περνάγαμε από όλα τα σημεία στο tour, ώστε να δουν όσα περισσότερα γίνεται από αυτή τη μεριά και να βγάλουν τις φωτογραφίες. Μπαίναμε μέσα στο μεγάλο βράχο που βγάζανε φωτογραφίες στην πλώρη και μπορούσαν ακόμη και να κουμπίσουν με το χέρι του στα ηφαιστειακά βράχια. Γενικά, αυτός ο μαύρος βράχος από πίσω ως background ήταν κάτι ξεχωριστό, οπότε δίναμε την ευκαιρία για μια τέτοια φωτογραφία σε όλους. Συνεχίζω τη μανούβρα μου δίνοντας προτεραιότητα προφανώς στα κόκκινα του καταμαράν και συνεχίζουμε τη βόλτα μας προς τη Λευκή Παραλία, όπου η πρόσβαση είναι εφικτή μόνο με σκάφος. Καθώς η hostess δίνει πληροφορίες για την περιοχή και τα πετρώματα που βλέπουμε, τα οποία είναι πολύ διαφορετικά σε αυτά τα σημεία, όπως αυτόν το λευκό βράχο που μοιάζει με παγόβουνο μέσα στο νερό. Και συνεχίζω την πορεία μου κρατώντας δεξιά για να βοηθάω το υπόλοιπο τράφικ και πλησιάζουμε την κόκκινη παραλία, όπου θα είναι και η μεγάλη μας στάση για μπάνιο και φαγητό στο σκάφος. Περνάω ανοιχτά από τα υπόλοιπα γυροβολημένα σκάφη, στα οποία κάνει ο κόσμος γύρω-γύρω μπάνιο και πάω στο σημείο μου όπου έριχνα πάντα άγκυρα σχετικά ριχά και όσο μπορώ εκτός εμβέλειας της παραλίας. Φουντάρουμε σε συνεννόηση και κάνω ανάποδα για να στρώσει καδένα. Ετοιμάζουμε τον κόσμο για το μπάνιο τους και ξεκινάμε το μαγείρεμα. Για εμάς, ακόμα και το να μπούμε και να βγούμε στο σκάφος απαιτεί μια διαδικασία και μια συνεννόηση με τον κόσμο που δουλεύει στον τόκο για να έρθει το τέντερ να μαζέψει τον κόσμο από τα σκάφη. Όλα τα σκάφη βρίσκονται εδώ σε αυτό το μέρος, κάτω από την Ία, μέχρι και την Αρμένη, λίγο αριστερότερα της Αρμένης, και περνάει ένα τέντερ, μας βάζει το πρωί και μας βγάζει το βράδυ όταν τελειώνουν. Αυτή τη στιγμή, να φανταστείτε, εμένα έχει ακυρωθεί ένα ναύλο, έχει τύχει 2-3 φορές μέσα στη σεζόν και δεν μπορώ να βγω έξω, εκτός να πάω κολυμπώντας. Όλα θέλει να τα έχει οργανώσει και να έχει συνεννοηθεί με τον κόσμο τον απ' έξω. Από το να βγάλει τα σκουπίδια, από το να έρθει το λόντρι στο σκάφος, από το να έρθουν οι προμήθειες, από το να έρθει ο πάγος. Όλα αυτά θέλουν μια συνεννόηση και μια οργάνωση. Οπότε η εταιρεία εννοείται παρέχει, αλλά σίγουρα κάνουν τη δουλειά αυτή δυσκολότερη. Βρισκόμαστε στην Κόκκινη Παραλία. Η Κόκκινη Παραλία είναι δημιούργημα της παλαιότερης ηφαιστειακής δράσης και πιο συγκεκριμένα δημιουργήθηκε το 1630 μετά Χριστόν. Όπως βλέπουμε, το κόκκινο χρώμα είναι κόκκινη άμμος, δεν είναι βράχος και είναι η πιο δημοφιλής παραλία της Σαντορίνης. Βρίσκεται στο νότιο τμήμα του νησιού, κοντά στο αρχαιολογικό χώρο του ακρωτηρίου. Όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι η πιο δημοφιλής παραλία και γι' αυτό βλέπουμε ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που απολαμβάνει αυτή τη στιγμή το μπάνιο του. Είναι προσβάσιμη και με σκάφος και με αυτοκίνητο.
Όπως βλέπετε, τα βράχια έχουν πέσει και κανονικά απαγορεύεται η πρόσβαση από το λιμεναρχείο, όμως ο κόσμος παρόλα αυτά συνεχίζει και έρχεται. Όσο τρώει ο κόσμος, έχουμε την ευκαιρία να χαλαρώσουμε για λίγο στην πλώρη, κοιτώντας διακριτικά πάντα μήπως χρειάζονται κάτι και για να συμπληρώσουμε το κρασί του. Και στη συνέχεια φεύγουμε για το Sunset, το οποίο είναι το δεύτερο πιο σημαντικό event μετά από το ηφαίστειο, όπου αξίζει να πληρώσει κάποιο σκάφος στη Σαντορίνη. Πραγματικά δεν βαρέθηκα να το βλέπω και ας το έβλεπα κάθε μέρα επί 4 μήνες. Βάζουμε το κόσμο στα πρίμα που είναι αρκετά άνετα, σερβίρουμε κρασί με χαλαρή μουσική και κρατάω το σκάφος σταθερό προς τον ήλιο για να το ευχαριστηθούν. Άλλη μια επιτυχημένη μέρα για το σκάφος τελειώνει με ευχαριστημένους πελάτες και μετά από 2 ναύλα επιστρέφουμε για να δέσουμε με ασφάλεια το σκάφος μας στο ρεμέτζο μας. Πάμε λοιπόν να απαντήσω στο γιατί ήρθες εδώ τελικά, Άλεξ, αφού η δουλειά είναι δυσκολότερη. Γιατί δεν καθόσουν εκεί που τα πράγματα ήταν πιο εύκολα για σένα. Όπως ξέρετε, η Σαντορίνη έχει μια τεράστια σεζόν. Είναι ίσως το μοναδικό νησί μαζί με την Μύκονο στην Ελλάδα που έχει μια εξάμηνη σεζόν, ίσως και παραπάνω. Συγκεκριμένα στη Σαντορίνη τα σκάφη δουλεύουν έως και 8 μήνες. Υπάρχουν δηλαδή ναύλα για να καλύψει μια σεζόν 8 μηνών. Πράγμα που σε καμία περίπτωση δεν γίνεται πουθενά στην Ελλάδα. Έχω συνηθίσει μέχρι τώρα το high season να είναι 1 με 1,5 μήνα. Τα νησιά, ας πούμε στο Ιόνιο που δούλευα εγώ, ζορίζονται πάρα πολύ, διότι ο κόσμος βρίσκεται εκεί για max 2 μήνες. Όλη η υπόλοιπη περίοδος είναι πάρα πολύ δύσκολη για τα υπόλοιπα νησιά. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι και οι μισθοί είναι πολύ καλύτεροι εδώ. Αφού οι εταιρείες δουλεύουν και τα σκάφη δουλεύουν 8 μήνες, μπορούν να ανεβάσουν και τους μισθούς για να έχουμε και τους κατάλληλους ανθρώπους σε αυτές τις θέσεις, οι οποίοι θα κάτσουν όλη τη σεζόν να δουλέψουν χωρίς να φύγουν. Οπότε έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του, όπως κάθε δουλειά, όπως κάθε νησί, όπως κάθε σκάφος. Τα μετριάζεις λίγο, τα βάζεις κάτω και αποφασίζεις αν αυτή η επιλογή είναι καλή για σένα ή όχι. Πέρυσι π.χ. στο Ιόνιο ήθελα λιγάκι να ξεκουραστώ από τις κουραστικές σεζόν στα σκάφη, στα γιότ, και επέλεξα να βγάλω λιγότερα χρήματα αλλά να είμαι καλύτερα εγώ. Ήταν μια δουλειά πραγματικά, όπως έχω ξαναπεί, από τις καλύτερες που έχω κάνει. Ξεκουράστηκα, ήταν όλα εύκολα εκεί. Αλλά σίγουρα δεν έβγαλα τα χρήματα που θα βγάλω φέτος εδώ. Και επειδή έχουμε και ένα κανάλι που πρέπει να συντηρήσουμε, πρέπει να πάρουμε ένα καινούριο drone επιτέλους. Έχει βγει και η GoPro 12. Φέτος επέλεξα να κουραστώ παραπάνω, να είναι όλα δυσκολότερα και να βγάλω λίγο παραπάνω χρήματα. Αυτό είναι το σκάφος. Τώρα το έχω καλυμμένο γιατί, όπως είπα, ακυρώθηκε το ναύλο, αλλά θα το δείτε και σε άλλες φάσεις. Εδώ που λέτε, η συγκεκριμένη εταιρεία, γενικά η φάση και το σκάφος είναι 2 ναύλα την ημέρα, ένα πρωινό και ένα απογευματινό. Το πρωινό είναι περίπου 4 ώρες, 11 παρά με 3 παρά, και το επόμενο ξεκινάει 4 παρά, δηλαδή 1 ώρα αργότερα, μέχρι το sunset. Το sunset στις αρχές της σεζόν φτάνει μέχρι και τις 9 παρατέταρτο. Πέφτει ο ήλιος δηλαδή 8:45. Τώρα που πλέον μπήκαμε στο Σεπτέμβριο, έχει πέσει και είναι γύρω στις 7:30. Οπότε και εμείς μπορούμε να γυρίσουμε και λίγο νωρίτερα στο σπίτι μας, να ξεκουραστούμε για την επόμενη μέρα. 2 ναύλα την ημέρα σημαίνει ότι αναγκαστικά το σκάφος πρέπει να πληθεί 3 φορές. Μία το πρωί για το πρωινό ναύλο, μία το μεσημέρι για το απογευματινό ναύλο και μία το βράδυ, εφόσον έχει φάει αλάτι, για να μην μείνει πάνω στο σκάφος το αλάτι. Στο σκάφος δουλεύουν 2 άνθρωποι, ο καπετάνιος και η καμαρωτίνη. Ο καπετάνιος υποδέχεται τον κόσμο και φτιάχνει το πλάνο της ημέρας, το που θα πάμε. Ανάλογα με τις προτιμήσεις τους, επειδή είναι και ένα ταχύπλοο σκάφος, έχουμε την επιλογή να φτιάξουμε λίγο το πλάνο διαφορετικό, ανάλογα με το τι θέλει ο κάθε πελάτης. Η καμαρωτίνα φροντίζει καθ' όλη τη διάρκεια του trip να κάνει την ξενάγηση στον κόσμο, το που βρισκόμαστε και να εξηγήσει το τι βλέπουμε στο κάθε μέρος που πάμε. Επίσης, φροντίζει για την εξυπηρέτηση του πελάτη. Τα ποτά του, το φαγητό του, το σέρβις του είναι πάντα πάνω από τον πελάτη στην ουσία. Εφόσον μπορέσουν αυτοί οι δύο να έχουν μια καλή συνεργασία, αυτό βγαίνει και στον κόσμο και ο κόσμος ευχαριστιέται το trip που έχει κλείσει να κάνει.